Μάτερ, ο Χρυσοστεφάνων αέθλων, Ολυμπία, Δέσποινα Αλαθίας, οι αμάντιες άνδρες, εμπείρις τεκμερώμενοι παραπηρώνται, Διός αργικεράβνου, ή την έχει λόγων, ανθρώπων πέρι μεωμένων, μεγάλαν αρετάν, θυμό λαβήν, τον δε μόχθον, αμπνοάν. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τη φιλόξενη πόλη του Πεκίνου. Και εσύ, ο Δία, χάρισε ειρήνη σε όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα.